Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ευσταθείου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη κόμη και ενωριακά αυτή, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, έτσι δεόμεθα και υπέρ Τρίου Κωνσταντίνου, υγείαστε και θείας βοηθείας υπέρ αυτών είπαμε. Κύριε, ελέησον, Κύριε. Απόρχης λιμού μου καταποντισμού, πυρός μαχαίρος επιδρομής άλλοφυλων εμφυλίου πολλαδηλέμου και ευνηδίου θανάτου, υπέρ του ηλίων ευμενή και ευδιάλακτον και να έστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν ορκήν και νόσον και θυμών κινουμένην, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελέησε ημάς. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του εισακών ημών ο Θεός ο σωτηριμών, η ελπίς πάντων των πελάτων της γης και των ενθαλάσσι και αέρι μακράν, και ήλαιος γεμίμην δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς, ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων.